Τα χρυσά βαβάτσινα. Με το αιχμηρό της δόρη και σατυρική διάθεση, η εκπομπή όταν η εβδομάδα τελειώνει απονέμει κάποια διαφορετικά βραβεία σε πρόσωπα της επικαιρότητας για όσα κωμικοτραγικά συμβαίνουν στην Ίσο Κύπρο και όχι μόνο. Μια κοπέλα, ακόμα λίγο να μου τη δώσει, πάλι την αριστερότερα και της έπαιζα τις πουλές, κοπέλα μου, και κατέβηκε κάτω, κρατούσαν ένα φανάρι και μου έκανε, δεν θέλω να πω, αφήστε το, εντάξει. Ωραία, κατάλαβα κύριε. Λοιπόν, δυστυχώς... Το δάχτυλο της στο μεσιό μου έκανε αυτήν την κίνηση. Είπετε μας το τώρα. Λοιπόν, τι πέλος κόσμος υπάρχει. Αυτό είναι! Καλώς ορίσατε αδέλφια στην απόλυτα μυσταγωγική ερωτολεστία απονομής των βραβείων της εβδομάδος. Ήπιατε καφέ? Πίνω ένα καφέ, βλέπω στην TV νάιλον κορμιά και πολιτική. Βραβείο «Ο γάμος άμα πετύχει, σου ανοίγει η τύχη». Θα απονέμουμε στη σύζυγο του Προέδρου της Δημοκρατίας, κυρία Φιλίππα Καρσερά. Όση ανεξαρτησία και να έχει η Επιτροπή Δημοσίας Υπηρεσίας, λογοδοτεί για τις αιτήσεις δράσεις της στον εκάστοτε Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Δίνεται γαμπρός κάποιος υπουργός και κουμπάρος κοινός ο κοντός. Παρακάθισε σε εξετάσεις, κατέλαβε την πρώτη θέση και διορίστηκε από την Επιτροπή Δημόσιας Υπηρεσίας στην θέση της πρέσβυρας. Δείχνω μούτζες στο καθρέφτη μου και στο ψεύτη μου το τρελό εαυτό. Πάω βόλτα το μωράκι μου, το τσεπάκι μου αδιανό. Λοιπόν, ακόμα και αν όλα έχουν γίνει νομότυπα, ακόμα και αν οι διαδικασίες ήταν αδιάβλητες, ακόμα και αν άξιζε τη θέση αυτή η κυρία Καρσερά και αν είναι η ικανότερη όλων, υπάρχει μια ηθική διάσταση που το προεδρικό ζεύγος αδυνατεί να κατανοήσει. Υπάρχει και μία και δύο και τρεις ηθικές διαστάσεις, καθώς τα μέλη της Επιτροπής αυτής προσδοκούν σε μερικούς μήνες σε επαναδιορισμό τους από τον πρόεδρο Χριστοδουλίδη. Το να είσαι πρώτη κυρία και να διεκδικείς, αλλά και να προάγεσαι σε θέση πρεσβευτή με μισθό που ξεκινά από τις 65.000 και ξεπερνά τις 80.000 είναι μια πράξη που αναπόφευκτα δημιουργεί σκιές. Τι ετήσιος μισθός που αρχίζει από 75.000 ετησίως? Κι όλο θέλω όλα να τα αλλάξω. Μα φοβάμαι μήπως και σε χάσω. Το κράτος είμαι εγώ, όπως διακήρυτε πριν από εκατοντάδες χρόνια με αλαζονία και ο βασιλιάς της Γαλλίας Λουδοβίκος ο 14ος. Η δυνατότητα, κύριε Παυλίδη, η δυνατότητα και όχι η προθυμία δεν είναι για όλους μας η ίδια. Κι όλο θέλω όλα να τα αλλάξω. Μα φοβάμαι μήπως και σε χάσω. Βραβείο, πάλε καλά που δεν επιάστηκα στα χέρια. Θα απονέμουμε στους παφίτες υποψήφιους βουλευτές του Δίκο Σαβίδη και του Δυσί Κουπάρη, οι οποίοι μας χάρισαν μοναδικές στιγμές γόνιμης και παραγωγικής πολιτικής συζήτησης. Οι νυν βουλευτές να με φαίνεται ότι είναι πιέσαν τόσο όσον έπρεπε για το δρόμο. Να μην λες το 2021, αφού ήσασταν βουλευτές, κύριε, παρακαλώ. Ένα λεπτό, κύριε Σαββίδη. Προσβολάμε, κύριος από το δυο μας, πρέπει να ποθάνει. Πόθαν εσύ. Τάπες μωρό! Ξέρει, χωρίς να ξέρει, δεν πιέσαμε. Σε παρακαλώ, άφης με να ολοκληρώσω. Κι όλο θέλω όλα να τα αλλάξω. Μα φοβάμαι μήπως και σε χάσω. Άμεση ήταν η αντίδραση του δημοσιογράφου Σωτήρη Παρούτη. Κύριε Σαββίδη! Κύριε Καρκλά, κύριε Κεραυνέ. Κύριε Κουπάρη, ένα λεπτό σας. Κύριε Καρεκλέ. Το μονοπάτι δεν δείξει. Τα χρυσά βαβάτσινα εισηγούνται ταπεινά οι επόμενες προεκλογικές εκπομπές να γίνονται σε ριγκ. Και να χορηγούνται σε όλους γάντια του box, επιγονατίδες και προστατευτικές μάσκες.
Εντάξει, μάσκες διαθέτουν Γιόρκιν ορισμένοι. Κι όλο θέλω κάπου να πιάσω, μα στο βάθος ξέρω καλά θα πάει κι αυτό. Βραβείο Παφίτη Αναγιώνης, τυχικό δεν το μερώνεις. Θα απονέμουμε στο δεύτερο παφίτικο καυγά της εβδομάδας μεταξύ του τέος Μητροπολίτη Πάφου Τυχικού και του πρωτοσύγγελου Ιωάννη. Σκήνες απείρου κάλους εκτελήχθηκαν στον ναό των Αγίων Αποστόλων Παύλου και Βαρνάβα στην Πάφο κατά την πρωινή κυριακάτικη θεία λειτουργία. Πρωταγωνιστής ο τέος Μητροπολίτης Τυχικός με τον ιερέα του ναού Αρχιμανδρίτη Ιωάννη Θεοχάρους να καταγγέλει τον επίσκοπο ότι του επιτέθηκε σωματικά στον χώρο του ιερού όταν τον κάλεσε να απέχει από την τέλεση ιερών μυστηρίων. Σε τούτη την περίπτωση εισηγούμαστε ταπεινά οι συμπεριφορές αυτές να την χάνουν άμεσου χειρισμού με δραστικά μέτρα από τα αρμόδια όργανα της Εκκλησίας της Κύπρου. Λίγο δεξιά, λίγο αριστερά, λίγο από κέντρο κι όλα μια χαρά. Βραβείο, οι όπου γης Λεμεσανοί σε δοξάζουν. Θα απονέμουμε στον πρόεδρο του Δίκο Νικόλα Παπαδόπουλο, ο οποίος σε συνέντευξή του στην εκπομπή Ελεύθερα και Ωραία στοχοποίησε τις αρχές της πόλης και την τοπική κοινωνία, σημειώνοντας ότι επέλεξαν τους παραθαλάσσιους πύργους. Η Λεμεσός επέλεξε, ενώ η πόλη, οι αρχές της πόλης, μια συγκεκριμένη οικονομική πολιτική, πολεοδομική πολιτική. Επέλεξαν να προσελκύσουν πλούσιους επενδυτές, να αγοράσουν σε πάρα πολύ ψηλές τιμές τα κίνητα που βρίσκονται παραθαλάσσια, γιατί με αυτόν τον τρόπο θεώρησαν ότι θα οδηγήσουν σε ανάπτυξη την οικονομία της Λεμεσού. Σαν να και κάτι λήφκεται από το συγκεκριμένο αφήγημα. Την απόφαση δεν την πήραν οι τοπικές αρχές, αλλά η κεντρική κυβέρνηση. Το κράτος μετά την πτώχευση, μετά την κρίση, ήθελε αυτόν το μοντέλο ανάπτυξης της Λεμεσού. Είναι γνωστό όλη αυτή η ιστορία με τα χρυσά διαβατήρια. Μην μου αναφέρετε η Αλτζαζίρα για να μην σας πάρει ο δαίμονος. Για τους άλλους διαμαρτύρομαι, διαφθείρομαι, φράγα για να βρω. Βραβείο, το προσκλητήριο μου έπεσε από το φατσοβιβλίο. Θα απονέμουμε στον Ευρωβουλευτή Φιδία Παναγιώτου, ο οποίος ανακοίνωσε ότι θα δώσει αριθμό προσκλήσεων για το γάμο του με την εκλεκτή της καρδιάς του σε όσους κάνουν μέσω των social media αίτηση στο ζευγάρι. Θέλεις να έρθεις στο γάμο μας? Όχι. Διούμε σας την ευκαιρία, παιδιά, όσοι πραγματικά θέλετε να έρθετε στο γάμο, βάλαμε ένα link στο description του bio μου, πιένετε, πάτε στο link και γράψετε για ποιο λόγο θέλετε να έρθετε στο γάμο μας. Μα τι λέει αυτός ο άνθρωπος? Πρόκειται για το γνωστό giveaway, όπως λέγεται στον κόσμο των influencers. Και να θυκευάσουμε εμείς τους λόγους και να στείλουμε προσκλητήριο σε 50 άτομα. Ευχαριστούμε. Κι όλο θέλω όλα να τα αλλάξω. Μα φοβάμαι μήπως και σε χάσω. Όπως όλοι ξέρουμε, ακόμα και ένας γάμος είναι ένας καλός λόγος για κλικς και αύξηση των followers, αδέλφια. Εντάξει, όσο δουλεύει στο TikTok είναι τα κατάκα. Κι όλο θέλω κάπου να πιάσω. Μα στο βάθος ξέρω καλά θα πάει κι αυτό. Ώρα καλή, κι ώρα γκρουσή, κι ώρα ευλογημένη, ευχόμαστε εμείς. Τούτη δουλειά παρκέψαμε να βγει στερεωμένη. Και προσέχετε ποιους καλείτε στο γάμο σας, παιδιά μου. Παρακαλώ. Και τώρα. Ανάδειξε το κουπάρι. Ανάδειξε το κουπάρι. Θυμήθηκε το κουπάρι. Πίτες εκλογές. Άιντε βρε. Και καλή τύχη, μάγκες. Παρακαλώ. Σας αφαιρώ τον λόγο. Σοβαρός. Παίζω λότο, παίζω πρώτο να σε παντρευτώ. Μα έχασα και σένα από τον κοντό.